Λοιπόν, καλημέρα σας, αξιότιμες και αξιότιμοι κύριοι συνάδελφοι και αξιότιμοι κύριοι πρόεδροι των δικηγορικών συλλόγων της Ελλάδας, του εξωτερικού και αξιότιμοι κύριοι συνήγοροι, φίλοι και φίλες θα πω. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που σήμερα σας υποδεχόμαστε στο Εφετείο Αθηνών. Γνωρίζουμε ότι έχει ξεκινήσει αυτή η θαυμάσια συνδιάσκεψη, η πρώτη οικουμενική, εδώ και 2 ημέρες, δυστυχώς όμως λόγω και των υπηρεσιακών αναγκών, αλλά και λόγω οικογενειακών προβλημάτων, δεν μπορέσαμε να σας παρακολουθήσουμε. Σήμερα όμως είμαστε χαρούμενοι που σας υποδεχόμαστε στο Εφετείο Αθηνών, το οποίο έχει ιδρυθεί το 1834, ήταν το πρώτο εφετείο που ιδρύθηκε μαζί με ένα άλλο, όχι σε αυτό το χώρο φυσικά. Εδώ στεγαζόμαστε από το Φεβρουάριο του 2000, δηλαδή είμαστε 25 χρόνια σε αυτό το κτίριο μέσα. Είναι ένα κτίριο το οποίο μαζί και με τα διπλανά, τα οποία ανήκουν σε αυτό, έχει έκταση 75.000 τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή 75 στρέμματα. Από το -4 υπόγειο μέχρι τον 7ο όροφο και τους Ευρωπαίους Εισαγγελείς και τμήμα από το Πρωτοδικείο Αθηνών. Εδώ στεγάζονται οι υπηρεσίες του εφετείου, δηλαδή του 2ου βαθμού, της Εισαγγελίας Εφετών, καθώς επίσης τα δικαστήρια των ανηλίκων, τα οποία δικάζουν και στον 1ο όροφο, τα έχουμε παραχωρήσει, η εισαγγελία, μάλλον το κτίριο των Ευρωπαίων Εισαγγελέων, το οποίο είναι δίπλα μας, καθώς επίσης έχουμε και αρχεία από το δικό μας αρχείο, το αρχείο της Εισαγγελίας Εφετών, το αρχείο της Εισαγγελίας του Πρωτοδικείου, το αρχείο του Πρωτοδικείου Αθηνών και του πρώην Ειρηνοδικείου. Δηλαδή στεγάζονται σχεδόν όλα τα αρχεία, τα οποία είναι των δικαστηρίων της Αττικής, εκτός από του Πειραιά, στο δικό μας κτίριο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι ένα πολύ μεγάλο κτίριο, ένα κτίριο που χρήζει καθημερινά πρέπει να προσέχουμε. Έχουμε διάφορα θέματα ή προβλήματα, τα οποία οφείλονται κυρίως στην παλαιότητα του κτιρίου και στο ότι καθημερινά έχουμε πάνω από 3.500 ανθρώπους, οι οποίοι χρησιμοποιούν το κτίριό μας. Και σε συνεργασία φυσικά με το Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών, με τον κύριο Βερβεσό, με τον οποίο συνυπήρξαμε και στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και είναι αγαπητός, και με όλους τους συνηγόρους θέλω να πιστεύω. Όταν υπάρχουν κάποια μικρά προβλήματα, με την καλή θέληση όλα επιλύονται, αρκεί να θέλουν όλοι να επιλύσουν το πρόβλημα. Είμαστε εδώ για να σας συγχαρούμε αυτούς πρώτα-πρώτα οι οποίοι είχαν αυτή την θαυμάσια σκέψη. Πρώτη η Οικουμενική Συνδιάσκεψη Ελλήνων Νομικών, εξαιρετική σκέψη, δεν ξέρω πώς την είχατε. Δηλαδή, εδώ έχουμε μαζέψει 3 διαφορετικά στοιχεία. Πρώτα-πρώτα Έλληνες από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από την Αυστραλία, από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Δεύτερον, νομικούς, και μέσα στους νομικούς και δικαστές ενώσαμε τα πάντα, και δικαστές και δικηγόρους. Οπότε σημαίνει ότι αυτή η σύμπτωση είναι εξαιρετική. Πάρα πολύ ωραία. Συγκινηθήκαμε πάρα πολύ με τους αγαπητούς συναδέλφους, τους οποίους υποδεχτήκαμε στο γραφείο μου. Τους ευχαριστούμε. Μας ενημέρωσαν και αυτοί για τα συστήματα που υπάρχουν στις χώρες τους. Τους είπαμε και εμείς για τα δικά μας. Δεν θα σας κρατήσω περισσότερο. Θα σας πω να είστε όλοι καλά και αυτό που ξεκίνησε φέτος να μην το αφήσουμε. Δηλαδή κάθε χρόνο να γίνεται αυτή η Οικουμενική Συνδιάσκεψη των Ελλήνων Νομικών. Θέλετε να γίνετε στην Ελλάδα, χαρά μας να έρχεστε να σας υποδεχόμαστε. Θέλετε να γίνει και κάπου αλλού, ο κύριος Ζαπάντης εδώ είναι εξαιρετικός. Χαρά μας και εμείς να το μαθαίνουμε και να συμμετέχουμε. Οπότε σας ευχαριστώ όλους, σας εύχομαι καλή συνέχεια. Καλό καλοκαίρι για όσους θα κάνουν διακοπές από εδώ και πέρα και να ξέρετε ότι πάντοτε το Εφετείο Αθηνών είναι ανοιχτό σε τέτοιου είδους σημαντικές και θα έλεγα και συγκινητικές, εκτός από το νομικό τους μέρος,
που είναι χρήσιμες και συγκινητικές εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.